Γεια σας φίλοι μου και χρόνια πολλά. Είναι παρατηρημένο ότι όταν κλείνουν τα σχολεία, τα παιδιά αφιερώνουν πολύ περισσότερο χρόνο μπροστά σε μία οθόνη. Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας κάποιες ιδέες με τις οποίες τα παιδιά θα έχουν μία δημιουργική απασχόληση μακριά από οθόνες. Πρώτη ιδέα είναι κάτι πάρα πολύ απλό που όλοι έχουμε στα σπίτια μας, η ζωγραφική. Πέρα από ένα χαρτί όμως και μαρκαδόρους μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα υλικά, όπως είναι οι τέμπερες, οι νερομπογιές και οι δακτυλομπογιές, τα οποία τα παιδιά αγαπούν πάρα πολύ. Μην λέτε στα παιδιά συνέχεια να μην λερωθούν. Βάλτε τους κάτι πιο πρόχειρο σε ένα χώρο που δεν σας πειράζει να λερώσουν και αφήστε τα να δημιουργήσουν ελεύθερα. Άλλη ιδέα είναι οι κατασκευές, χειροποίητες κατασκευές από άχρηστο υλικό που όλοι έχουμε στα σπίτια μας, όπως γυάλινα και πλαστικά βαζάκια, όπως το ρολό από το χαρτί υγείας και το χαρτί κουζίνας, καλαμάκια, σπάγκους, κουμπιά και άλλα πάρα πολλά υλικά που μπορούμε να βρούμε στην κουζίνα μας, στο σπίτι μας και τα παιδιά αγαπούν πάρα πολύ να παίζουν με αυτά και να εξερευνούν και να κάνουν δικές τους καινούργιες δημιουργίες. Μπορείτε να βρείτε πάρα πολλές ιδέες και στο διαδίκτυο. Άλλη δραστηριότητα είναι να καλέσετε στο σπίτι φίλους ή να πάτε σε ένα φιλικό σπίτι. Έτσι τα παιδιά να παίξουν και να έρθουν σε επαφή με άλλα παιδιά της ηλικίας τους. Που να έχετε δημιουργήσει ένα χώρο ή από πριν μία προϋπόθεση για να παίξουν επιτραπέζια παιχνίδια ή άλλα παιχνίδια τα οποία αγαπούν. Εγώ, ας πούμε, όταν ήμουν μικρή έπαιζα πάρα πολύ με βόλους. Είναι και αυτό μια καλή ιδέα. Μια άλλη δραστηριότητα είναι το να μαγειρέψετε μαζί. Αυτές τις μέρες υπάρχουν τα γλυκά των εορτών, οι κουραμπιέδες και τα μελομακάρονα. Φτιάξτε κάτι μαζί με τα παιδιά σας. Θα μου πείτε ναι, μετά η κουζίνα θα είναι άνω κάτω. Θα σας πω, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά μπορείτε να βάλετε και τα παιδιά στο παιχνίδι της καθαριότητας. Ανάλογα με την ηλικία τους, διαλέξτε μία δουλειά και αναθέστε τους να την φέρουν εις πέρας. Έτσι και αυτό θα έχει περισσότερο ενδιαφέρον. Μπορείτε επίσης να πάτε μία βόλτα, τώρα είναι όλα στολισμένα, με χριστουγεννιάτικα δέντρα, με φάτνη και μιλήστε με τα παιδιά σας, πείτε τους τις ιστορίες όλες αυτές των Χριστουγέννων. Και η τελευταία δραστηριότητα που θα σας προτείνω εγώ για σήμερα είναι τα βιβλία. Διαβάστε ιστορίες στα παιδιά σας. Αφηγηθείτε τους κάτι και πείτε τους τι τους έκανε εντύπωση. Πώς νιώθουν ακούγοντας αυτές τις ιστορίες. Βάλτε τα και εκείνα να σας αφηγηθούν αυτό που άκουσαν. Εμπλακείτε με τα παιδιά σας όσο γίνεται περισσότερο. Είμαι σίγουρη ότι και εσείς θα βρείτε ακόμα περισσότερες ιδέες. Να περνάτε όμορφα, χρόνια πολλά.